ξεκίνησα και γράφω. Άντε, πες τον πόνο σου, ρε. Ποιο πόνο μου, ρε, να κάτσω να πω? Κάθονται και μιλάει τώρα ο νέοπας, έτσι, ο καρανέοπας, όχι εσύ. Είπα. Ο άλλος εκεί με το δίθεν το μουσι, έκατσα μαλάκα και ξύρισα για να μην φαίνεται μουσι, ας πούμε, και ξυρισμένο μουστάκι. Ο ψαροδιαχειριστής. Ποιος διαχειριστής, ρε μαλάκα? Το γατάκι, ο ασκούμενος, ο δοκιμός. Κάτσε να μιλήσουμε τώρα. Λοιπόν, ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά? Ο άλλος βάζει βενζίνες, βάρκες, κέρατα για να πάει να βρει τα μέλη του φόρουμ. Και του τρώνε και το φαΐ. Έτσι, μπράβο. Και τους ταΐζει κιόλας. Εσύ, σημαντηράκι παιδί μου, πες πόσα χιλιόμετρα έκανες για να έρθεις να ψαρέψεις εδώ μαζί μου? Εγώ έκανα τουλάχιστον 800, τουλάχιστον, και έφερα και το φαΐ. Έτσι, μπράβο. Και έβαλε και τα μάξι. Και τα μάξι. Έτσι είναι τιμή για μένα το ψάρεμα. Και τον τούτο. Τα λέμε. Βέβαια να πούμε ότι άλλο. αυτό εδώ το βίντεο είναι σαφώς δάκτυλος προκειμένου να τσιγκλίσουμε λίγο την κοινότητα η οποία κακολογεί εδώ το παλικάρι, ότι σπάει ότι έσπασε μαλάκα το κάθισμα στο σκάφος και τέτοιες μαλακίες. Οι άλλοι λούγκρα αυτοί, μην μιλήσω τώρα. Προφανώς. Να μην πω ότι έκανε το κάθισμα πάνω και το σπασέ. Άστα τώρα. Μαλάκα, αυτός είναι τσίχλα, τι μπορεί να έκανε, ας πούμε, να το σπάσει? Αυτός είναι τσίχλα, άλλος τον από πίσω του να δεις τι ήταν. Μάλιστα. Να μην μιλήσω γιατί δεν μ' αρέσει να κακολογώ. Μάλιστα, επομένως κάποιος έσμπροχνε τον Μπεσκανδρίτσα και έσπασε το κάθισμα. Εκεί καταλήγουμε. Εγώ δεν λέω τίποτα άλλο. Λοιπόν, είναι ιστορία. δεν ξέρω αν φαίνεται το οτιδήποτε από εδώ. Είμαστε στην υπέροχη Χαλκιδική. Γιατί σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Δεν έχει. Εκεί που οι άλλοι, ας πούμε, πάνε διακοπές για να μην πούνε γαμάνε, εμείς πάμε για ψάρεμα. Τέλος πάντων, η Χαλκιδική προσφέρεται για όλα. Που δεν το κάνουμε το πρωί. Λοιπόν, έχει μια υπέροχη μέρα, έβρεχε στη Θεσσαλονίκη και έχουμε ξεκινήσει νωρίς, 2,5 ώρα, για να πάμε για ψάρεμα. Πρωινό. Η ώρα είναι 4 παρά 20. Δεν μου λες το άλλο το γατάκι εκείνο εκεί, το μισοξυρισμένο, το δίθεν, το άψαρο. Τι είπαμε, τι ώρες ξεκινάει, λέει, πριν χαράξει ο ήλιος, μαύρα σκοτάδια, πίσα, ρίχνει τη μάτια στα τυφλά. Δεν με έχει πάρει μαζί του ποτέ και δεν ξέρω. Δεν το παίρνει κιόλας το παιδί, μάλιστα. Πάει και βρίσκει τους άλλους. Θέλω να κάνω μια δήλωση επί τη ευκαιρία. Για λέγε. Πριν γίνει celebrity, ο Τσαούν, Ναι, τον ήξερε κανείς. ναι, ισχύει. Του είχα στείλει μήνυμα εγώ για ψάρεμα. Και τι έκανε? Τι έκανε, με γύρωσε βέβαια. Τώρα δεν έχω μούτρα να του στείλω, δεν έχω μούτρα. Τι μούτρα να έχω. Ναι, ρε μαλάκα, ψαρεύει με τον άλλο τον άψαρο, το φαρμακά, εντάξει. Ούτε για το καρτέρ έχω να πω τίποτα. Ο άνθρωπος είναι. Άψαρος φαρμακάς. Μίγια. Και αυτός δείχνει. Δεν έχω άποψη. Εξάρχεια, δεν συμμαζεύεται. Κατά τα άλλα, Μπερλίν. Μπερλίν, σε φαρμακοβιομηχανία, Τέλεκος, BMW πληρωμένη από την εταιρεία. Να χτυπήσει το σύστημα από μέσα. Ναι, το χτυπάει. Μοιράζει ψυχοφάρμακα σε όλο τον κόσμο για να το κινίζει, ας πούμε, και να διονύζεται το σύστημα. Δεν τα ξέρεις αυτά. Έτσι, για να μαθαίνει ο κόσμος ανατριχιαστικές λεπτομέρειες για όλους. Επίσης, προς τον Dolphin, μην δώσετε τέτοιο πολύ σπαστό στο κοκκινάκι. Έλεος. Κάνει μία βολή με τέτοια όπλα, όχι στα 4 χρόνια που είναι οι Ολυμπιάδες, πιθανότατα ούτε καν πενταετία που βγάζουν με πρόεδρο Δημοκρατίας. Πιθανότατα να πάει το όπλο φαντάρος στα 18 χρόνια για να κάτσει να ρίξει. Σαν καινούριο θα είναι. Βασικά σαν να χρησιμοποιητό θα είναι, θα το βουτάει στη θάλασσα ίσα ίσα για να ζορίζονται τα αναλώσιμα και τίποτα άλλο. Οπλίζει, ξεοπλίζει. Έχει σημασία. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι ψάρεμα. Αν θέλεις να κάνεις γυμναστική με λάστιχα, πάρε λάστιχα στο σπίτι και τράβατα. Ό,τι μπορεί κάνει ο καθένας. Και εγώ τα ίδια κάνω. Όχι ρε μαλάκα, εσύ κάθε τόσο βαράς και κάθε ψάρι. Ο άλλος πηγαίνει κάθε μέρα θάλασσα και δεν βαράει ψάρι. Δεν έχω άποψη. Έχω εγώ. Γι' αυτό μου λέω. Λοιπόν, μετά από αυτό το γκόλαφο, τι άλλο έχουμε εδώ?
Μην τα πούμε όλα τώρα. Πάντα Ναι. να πάω. Θα πατήσω μία παύση και θα τα πούμε και στην επιστροφή. Στην επιστροφή Ναι. θα πάμε και αργά γιατί θα έχουμε μεγάλο βάρος στο μάξι. Ναι. Έτσι. Ναι. Να μην ξεχνάμε ότι στην πολύ τελική πηγαίνουμε να ψαρέψουμε. Όχι να γεμίσουμε εικόνες, πας και γεμίσουμε κανένα ψυγείο. Έτσι. Που δεν έχουμε. Ναι, δεν πήραμε ψυγείο τόσο. Θα το κάνω. Λοιπόν, επίσης θα ποστάρουμε με Photoshop τα ψάρια μας ξανά και ξανά στην ίδια φωτογραφία ώστε να συμβάλλουμε και εμείς στην απαγόρευση Έτσι. της ερασιτεχνικής αλίας. Ένα από τα τελευταία ψαρέματα που θα γίνουν. Έτσι. Έτσι. Το αποσύρανε τώρα Για και λίγο. καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μας το κόψουν το ψάρι. Έτσι. Μετά θα γίνουμε όλοι τσαουλίμματα. Μετά θα παίρνουμε ψεύτικα όπλα, ψεύτικα ψαροτούφεκα και θα κάνουμε όλοι ό,τι κάνει τώρα ο Τσαουλί με πραγματικό ψαροτούφεκο. Το Και- κοκκινάκης. Και μπριζόλες στα πέδιλα μετά. Homemade πιτόγυρο. Έτσι. Πόσο καμένος μπορείς να είσαι να πεις το homemade πιτόγυρο και να το βγάζεις σαν Ένα στο ξημέρωτα τρώει ο Μότζο μετά. αφού πλέον έχει ξημερώσει το Νατάλιο. Το οποίο το καταγγέλω γιατί αν ήμουν εγώ εκεί δεν θα κούμπαγε ο Μότζο, αλλά τέλος πάντων. Σιγάρια, δεν τρως τόσο. Ναι, καλά. Ούτε και εγώ τρώω τόσο πολύ. Είμαστε λιτοδίαιτοι. Αθλητική τύπη. Πάνω απ' όλα. Το τσιγάρι πριν λίγο το σβήσα. Λοιπόν, επομένως είπαμε. Πάμε να κάνουμε μια υπερψαριά. Θα σας δώσουμε και τον τόπο στη συνέχεια. Βέβαια. Εννοείται, γιατί εμείς δίνουμε και μέρη. Είναι παρθένο μέρος τους άλλους. Ναι. Αγνό. Ψαροπουκαλεύεται σε βάρκες. Καλύτερη. Μέρα νύχτα. Γι' αυτό Άντε. πάμε εμείς στο ενδιάμεσο εκεί πέρα στη ζώνη του Λυκόφωτος. Μην τυχόν πούμε τίποτα. Τα λέμε μετά. Bye bye.